Φαντάζομαι να πρόγραμμα για ρεπανάκι και συνόημα. Και τα ρεπανάκια πώς θα λέει τώρα. Ναι, Που είδα ρεπανάκια. Τώρα πάμε. Τώρα, αυτό θα πάμε. Είδα ρεπανάκια, αν δεν ξέρετε. Και δεν είναι πάρα πολλά ρεπανάκια. Άκουσα λίγο σε έχουν πάρα πολλά. Και το ρεπάνι δεν είναι να πάει. Πολύ μεγάλα, τόσο το καθένα είναι. Αλλά είναι κάτι. Ωραία, κουμερά. Θα πρέπει το βουνό κάτι. Τι έγινε, παιδιά. Πού? Βουνό Από κατέβαινε αύριο κάτι. λέει, φτιάχνει ο αύριο. Δεν θα πάει να σταμάτησε αυτά αύριο. Είπαμε ότι σταματάει τελείως ο αέρας. Εχθές. Το βράδυ με την ακούγεται ξεπότα, ακούγεται το ένας στο δοσερμένο. Ούτε πετρέλαιο καίμε, ούτε τίποτα. Η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία. Το καλοκαίρι τι λένε, εδώ έχουμε. Τι δεν καίμε. Πού δεν καίμε, δεν καίμε. Μια μέρα. Μια μέρα. Έχουμε καλύτερες μέρες ή δεν έχουμε. Κομμούνιστη. Θα το ξαναφέρετε το Ράμπο. Θα το ξαναφέρετε το Ράμπο. Είναι σήμερα το μαγαζί. Γλύφεις. Και εσύ γλύφεις. Όχι, αυτό κοίταζε.